Ήμασταν κι εμείς στο 57ο Διεθνές Φεστιβάλ Κινηματογράφου Θεσσαλονίκης. Ανακαλύψαμε κομμάτια του εαυτού μας εκεί. Κάναμε και μερικά λάθη. Not movie. No. No. Music. Music, yeah. We got the wrong guy. Αναμειχθήκαμε με ανθρώπους από όλο τον κόσμο. Παρακολουθήσαμε πολλά Q&A με ξένους αλλά και Έλληνες σκηνοθέτες, καθώς και άλλους καλλιτεχνικούς συντελεστές. Αυτά που σας είπα για τις αίθουσες, υπάρχει και σε ορισμένες περιπτώσεις πριν από την ταινία ή μετά την ταινία παρουσίαση και ερωτήσεις. Επίσης, εξερευνήσαμε τα παρασκήνια του φεστιβάλ. Το φιλμ έχει μια μεγαλύτερη ζεστασιά στα χρώματα. Ας πούμε τώρα στο φεστιβάλ, σε αυτό το συγκεκριμένο, έχουμε 8 ταινίες φιλμ. Πριν 3-4 χρόνια είχαμε 200 ταινίες. Κάναμε αξέχαστες γνωριμίες και μάθαμε καινούργια πράγματα. Το τρέξιμο δεν μου αρέσει τόσο, αλλά δεν υπάρχει άλλος τρόπος να κάνεις το φεστιβάλ. Τώρα ήμουνα 5 χρόνια ήμουνα πρόεδρος και έτρεχα συνέχεια κάθε φεστιβάλ, ξεθεωνόμουν, έτρεχα από το πρωί ως το βράδυ και είχε ένα άγχος το οποίο δεν μου άρεσε να είμαι τόσο αγχωμένος, γιατί πάντα κάθε πράγμα που έκανα θα μπορούσα να το είχα κάνει καλύτερα αν δεν είχα άλλα 3 πράγματα να τρέξω μαζί, αλλά τελικά καταλαβαίνεις ότι αυτό είναι το παιχνίδι. Δεν μπορείς, για να κάνεις κάτι τέλεια θα πρέπει να κάνεις ένα πράγμα, ενώ πρέπει να κάνεις 500. Λοιπόν, το παιχνίδι είναι να κάνεις 500 όσο καλύτερα γίνεται. Η Θεσσαλονίκη είναι ένα τα ομορφότερα φεστιβάλ που υπάρχουν. Επειδή είναι στη Θεσσαλονίκη, επειδή είναι ελληνικό φεστιβάλ. Και είναι και διεθνές. Είναι και διεθνές. Είναι και σε αυτόν τον μαγεμένο χώρο εδώ πέρα με τις αποθήκες. Γεια σας. Τα φιλιά μου στο φεστιβάλ και καλή επιτυχία και του χρόνου. Δεν ξεχάσαμε όμως και να διασκεδάσουμε.